Γεια σας φίλοι μου. Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Λοιπόν, σήμερα είναι το 7ο μάθημα με το βελονάκι. Σήμερα λοιπόν τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε το βε και θα κάνουμε και τα μανίκια. Πώς κόβουμε μασχάλη δηλαδή, έτσι. Τα μανίκια, πώς φτιάχνουμε μανίκια θα το πούμε σε άλλο μάθημα. Σήμερα θα μάθουμε πώς κόβουμε το βε και πώς κόβουμε μασχάλη μετρώντας τους πόντους μας, έτσι. Λοιπόν, εδώ εγώ έχω κάνει ένα κομμάτι ώστε να μπορούμε πάνω εδώ στο κέντρο να κόψουμε το βε και στις άκρες να κόψουμε τη μασχάλη. Αυτό το έχω κάνει λοιπόν στα δικά μου μέτρα. Πήρα λοιπόν τη μεζουρίτσα μου. Τι έκανα? Πήρα τη μεζούρα μου και μέτρησα από εδώ μέχρι εδώ. Έτσι. Λοιπόν. Είδα ότι είναι 48 με 49 εκατοστά. Έτσι. Για να μην είναι τσίτα, είπα να το κάνω 50. Εντάξει, να μην το κάνουμε τελείως. Λοιπόν, τι έκανα? Έβαλα αλυσίδες 50 εκατοστά. Οι αλυσίδες μου οι αρχικές ήταν 50 εκατοστά. Έτσι. Άρχισα λοιπόν να πλέκω μισά ποδαράκια. Είναι όλα μισά ποδαράκια αυτά. Λοιπόν, άρχισα να πλέκω μισά ποδαράκια και τι έκανα? Μέτρησα την πρώτη μου σειρά την πλεγμένη. Γιατί ποτέ δεν μετράμε την αλυσίδα. Η αλυσίδα πάντα ξεχυλώνει μετά όταν την πλέξουμε. Οπότε, εμείς μετράμε την αλυσίδα 50 εκατοστά και σίγουρα θα μας περισσέψει κάτι της. Οπότε, αρχίζουμε να πλέκουμε κανονικά τα ποδαράκια μας, τα άριχτα, τα μισά ποδαράκια, την πλέξη μας, ό,τι είναι αυτό που κάνουμε, έτσι. Στην πρώτη λοιπόν σειρά, εκεί που θα έχουμε ολοκληρώσει και θα φτάνουμε περίπου στο τέλος από τις αλυσίδες, θα βάλουμε τη μεζουρίτσα μας και εκεί θα μετρήσουμε τα σωστά εκατοστά. Στο πλεγμένο κομμάτι, όχι στην αλυσίδα. Έτσι. Λοιπόν, πάει αυτό. Εδώ λοιπόν έχω βάλει εγώ 66 πόντους. Πάμε κάτω να το δούμε. Λοιπόν, εμένα τα 49-50 εκατοστά μου βγήκαν 66 πόντους. 66 θηλίτσες, έτσι, μισά ποδαράκια. Λοιπόν, τι έκανα τώρα? Πώς το βρίσκουμε όταν θέλουμε λοιπόν να κόψουμε βε και μασχάλη? Έχουμε 66. Δεν μας νοιάζει πόσους έχουμε. Η λογική τι λέει? Αυτούς τους 66 λοιπόν, αφού έχουμε το βε, έχουμε τον ώμο και έχουμε και τη μασχάλη. Ωραία μέχρι εδώ? Πάμε τώρα. Το 66 που έχουμε το χωρίζουμε στα 3. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν από 22. Άρα έχουμε 22 εδώ. 22. Ωραία. 22 έχουμε στους ώμους, οπότε αφού η ώμη είναι 2 είναι από 11. Και έχουμε και 22 στις μασχάλες, όπου εδώ έχουμε πάλι 11. Όσους πόντους λοιπόν έχουμε, τους μοιράζουμε στα 3. Το 1 τρίτο είναι η λαιμόκοψη ή το βε μας. Το άλλο 1 τρίτο είναι οι 2 ώμοι μας. Και το άλλο 1 τρίτο είναι η μασχάλη. Τώρα, εάν δεν υπάρχει μασχάλη και το κάνουμε ευθεία, θα έχουμε 22, 11 και 11 πάλι 22 εδώ. Έτσι, 22, 22, 22. Κανένα πρόβλημα μέχρι εδώ, νομίζω ότι τα καταλάβαμε, έτσι. Τι κάνουμε τώρα? Επειδή όμως εδώ θα μπει το λάστιχο και αυτό εδώ θα φαρδίνει. Δεν θα φαρδίνει? Αυτό λοιπόν το κομμάτι στην ουσία θα το πάρουμε από τους ώμους. Έτσι. Οπότε αφαιρούμε κάποιους πόντους από τους ώμους και τους προσθέτουμε στο βε. Γιατί πλέκοντας μετά το λάστιχο, εδώ θα προσθέσουμε κομματάκια στους ώμους. Άρα παίρνουμε 3 πόντους περίπου από εδώ, έτσι, και γίνεται 8. Και 3 πόντους από εδώ και γίνεται 8. Αυτούς τους 3 και 3 6 πόντους τους προσθέτουμε εδώ. Και γίνονται 28. Και η διάταξη είναι ως εξής. 11 η μία μασχάλη, 11 η άλλη μασχάλη, 28 το βε μας, 28 πόντους πρέπει να κόψουμε εδώ, δηλαδή εδώ μείον 14 και μείον 14. Και από 8 θα μείνουν οι ώμοι μας, οι οποίοι θα φαρδίνουν όταν πλέξουμε το λάστιχο. Καλά μέχρι εδώ? Να το ξαναπώ άλλη μία φορά. Λοιπόν, πάμε να το ξαναπούμε άλλη μία φορά. Είχαμε 66 πόντους. Το χωρίζουμε στα 3. Άρα βγαίνουν 22, η κεντρική εδώ, στο βε. 22 είναι οι ώμοι μας, που είναι 2 οι ώμοι, οπότε έχουμε 11 και 11. Και 22 στη μασχάλη, οπότε έχουμε πάλι 11 και 11. Τις μασχάλες δεν τις πειράζουμε, οκ.
Εδώ όμως στους ώμους, επειδή θα κάνουμε μετά το λάστιχο, θα στενέψει το β και θα φαρδίνουν οι ώμοι. Άρα μικραίνουμε λίγο τους ώμους, οι οποίοι θα φαρδίνουν με το λάστιχο όταν το κάνουμε μετά. Αφαιρούμε λοιπόν περίπου 3 πόντους από εδώ και 3 πόντους από εδώ. Οπότε γίνονται 8. Και τους 6 πόντους, 3 και 3, τους προσθέτουμε στο β, το οποίο με το λάστιχο θα κλείσει. Και τους κάνουμε 28. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ, αφού κάναμε τη διάταξή μας. Πάμε τώρα εδώ λοιπόν να κάνουμε μία επιπλέον σειρά για να μοιράσουμε τους πόντους μας. Πάμε λοιπόν τώρα σε αυτή τη σειρά να χωρίσουμε το πλεκτό μας στα 2. Είχαμε 66 πόντους, έτσι. Οπότε κάνουμε 33 ποδαράκια. Μισά ποδαράκια. 2, 3, 4, 5, 31, 32, 33. Εδώ βάζουμε ένα ποντοδείκτη γιατί είναι 33 και 33, άρα εδώ βάζουμε ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε ότι θα κόψουμε το β μας, έτσι. Και πάμε πάλι. Εδώ βάζουμε άλλον έναν, γιατί ξεκινάμε τα άλλα 33 από εδώ, άρα εδώ είναι το χώρισμά μας. Είναι το δεξί μας κομμάτι. Θα το κλείσουμε. Δεν έκλεισε. Εκεί. Είναι το δεξί μας κομμάτι και το αριστερό, έτσι. Λοιπόν, κάνουμε και άλλα 33 από την άλλη πλευρά. Αφού λοιπόν το χωρίσαμε το πλεκτό μας στα 2, πάμε τώρα να ασχοληθούμε με το μισό κομμάτι, να κόψουμε δηλαδή μασχάλι, έτσι, και να αρχίσουμε να κόβουμε και το β από αυτή την πλευρά. Όχι και από τις 2, από αυτή την πλευρά θα ασχοληθούμε τώρα. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε. Όταν λοιπόν είναι να κόψουμε, πάμε στη μασχάλη τώρα. Εδώ. Εδώ έχουμε να κόψουμε σύνολο 11 πόντους. Έτσι. Περίπου το 1 τρίτο το κόβουμε με τη μία. Το 1 τρίτο του 11 είναι 4, έτσι. 3, 4, 12. Οπότε, το πρώτο το κόβουμε με τη μία. Και πάμε τώρα σταδιακά να δούμε πώς θα κόψουμε τα επόμενα. Πάμε στο επόμενο από αυτό. 3, 4 και 3, 7. Και 2, 11. 4 και 3, 7 και 2, 9, συγγνώμη. 10, 11. Οπότε, τη μασχαλίτσα μας θα την κόψουμε. 4, 3, 2, 1, 1. Κόβουμε το 1 τρίτο στην αρχή, περίπου, και μετά σταδιακά κόβουμε τα υπόλοιπα. Άρα έχουμε 4, 3, 2, 1, 1. Εντάξει? Ωραία. Πάμε τώρα να το δούμε στην πράξη. Είπαμε λοιπόν ότι θα κόψουμε 4. Εάν θέλουμε, σταματάμε 4 πριν και κάνουμε τις πρώτες αυτές. Όταν όμως θέλουμε να το κάνουμε στην ίδια σειρά, τι κάνουμε? Γυρνάμε εδώ και αρχίζουμε να κάνουμε βουβά. 1, 2, 3, 4. Κόψαμε λοιπόν τους 4 πόντους που θέλαμε. Κάνουμε λοιπόν 2 αλυσιδούλες στον αέρα και συνεχίζουμε τώρα με τα μισά ποδαράκια μας. Έχουμε κόψει τους πρώτους 4. Και φτάνουμε περίπου λίγο πριν τον ποντοδείκτη, οπότε να σας δείξω εκεί πώς αρχίζουμε τώρα να κόβουμε το β. Γιατί συνήθως μασχάλη και β το κόβουμε στο ίδιο ύψος. Η μασχάλη μας πρέπει να είναι γύρω στα 22 με 23 εκατοστά εκεί γύρω, έτσι, για όλους μας. Εκτός αν είναι πολύ μεγάλο νούμερο, δηλαδή από extra large large και τα λοιπά, οπότε εκεί πλέον μετράμε με τη μεζούρα μας να δούμε πόσους πόντους θέλουμε τη μασχάλη. Αλλά μία φυσιολογική μασχάλη είναι εκεί, 22 με 24 εκατοστά. Λοιπόν, τώρα θα φτάσουμε εδώ. Θα σας δείξω τι θα κάνουμε. Δεν θέλουμε η άκρη μας να είναι βρώμικη που λέω, δηλαδή να φαίνεται το σκαλοπατάκι εδώ, οπότε αφήνουμε πάντα καθαρό τον τελευταίο πόντο. Και αρχίζουμε να κλείνουμε από τους 2 προηγούμενους. Δηλαδή, εδώ είναι ο ποντοδείκτης μας. Κλείνουμε αυτόν με αυτόν μαζί, δηλαδή παίρνουμε, μπαίνουμε, έτσι.
Ξαναμπαίνουμε εδώ και τα κλείνουμε μαζί. Αυτό λοιπόν το κλείσαμε. Έτσι. Πάμε τώρα να κάνουμε και τον τελευταίο μας πόντο, ο οποίος θέλουμε να είναι η ούγια μας και να είναι καθαρή. Εκεί, λοιπόν, 2 στον αέρα. Γυρίζουμε. Είπαμε ότι την ούγια μας θέλουμε καθαρή γιατί, για να πιάσουμε ωραία μετά πόντους για το λαστιχό μας. Κλείνουμε λοιπόν πάλι αυτόν με αυτόν μαζί. Δηλαδή, εκεί ξαναμπαίνουμε δίπλα και κλείνουμε και κλείσαμε και αυτούς τους 2 πόντους. Πάμε λοιπόν τώρα μέχρι το τέλος της σειράς μας, όπου θα είναι η μασχάλη μας. Πριν τελειώσουμε λοιπόν τη σειρούλα, ανοίγω για να σας δείξω πώς συνεχίζουμε τη μασχάλη μας. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κόψουμε τα 3 στη μασχάλη. Εδώ ανεβήκαμε 3, μετράει για πόντος, το βλέπετε, γιατί πατήσαμε μετά δίπλα. Άρα έχουμε 1, 2, 3 πόντους. Άρα έχουμε να πλέξουμε άλλους 2. 1, 2. Και έχουμε 1, 2, 3. Είναι 1, 2, 3 εδώ. Κόψαμε λοιπόν και τους 3 τους επόμενους. Πάμε τώρα λοιπόν να κόψουμε τους 2 από εδώ. Δηλαδή 1, 2. Τους κόψαμε και αυτούς. Πάμε τώρα. 1, 2 και συνεχίζουμε μέχρι το β μας. Κόψαμε και, δηλαδή έχουμε κόψει 4, 4, 3, 2. Πάμε τώρα μέχρι τη μέσα μεριά, όπου θα κλείσουμε τους 2 πριν τον τελευταίο. Πάμε να το κάνουμε. Και φτάσαμε λοιπόν, είναι 1, 2, 3 πριν το τέλος. Κλείνουμε αυτόν με αυτόν και αυτόν τον κρατάμε καθαρό για την ούγια μας, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε, παίρνουμε. Φάγαμε και αυτόν τον πόντο, έτσι. Και πάμε να κάνουμε και τον τελευταίο μας, που είναι η ούγια μας. Λοιπόν, 1, 2 και γυρίζουμε. Στην αρχή κλείνουμε κάθε σειρά, δεν ξέρω αν το προσέχετε. Λοιπόν, κάνουμε την ούγια μας κανονικά και πάμε τώρα να κλείσουμε πάλι και τους 2 επόμενους. Αυτόν, με αυτόν μαζί, τα κλείνουμε και συνεχίζουμε τώρα μέχρι να φτάσουμε λίγο πριν τη μασχάλη. Πάλι. Για να κόψουμε, γιατί έχουμε κόψει 4, 3, 2, 4, 3, 2. Τώρα πάμε 1, 1 και τελειώσαμε με τη μασχάλη. Πλέκουμε λοιπόν και αυτό τον πόντο και αυτό τον αφήνουμε άπλεκτο, είναι ο πρώτος από τον έναν. Αυτό τον κόβουμε τώρα. Πάμε λοιπόν 1 στον αέρα, γυρίζουμε. Τρώμε και τον τελευταίο. Βλέπετε, το φάγαμε και τον τελευταίο. Κάνουμε 2 στον αέρα και έχουμε τελειώσει τη μασχάλη μας τώρα. Κόψαμε και τον τελευταίο μας πόντο. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ασχοληθούμε μόνο με το β μας. Εδώ θα ερχόμαστε πλέον με ούγια στο τέλος, τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε μέχρι το β μας. Στο β μας έχουμε κάνει 4 σειρές και έχουμε κόψει 4 πόντους, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε, όταν φτάσουμε, να κόψουμε τον 5ο και γυρίζοντας να κόψουμε και τον 6ο. Θέλουμε να κόψουμε σύνολο 14 από κάθε πλευρά. Λοιπόν, πάμε να φτάσουμε. Πού είναι η ούγια μας? Η ούγια μας είναι εδώ. Άρα κόβουμε αυτόν με αυτόν και αυτή είναι η ούγια μας. Πάμε. Αυτόν με αυτόν τους κόβουμε και κάνουμε και την ούγια μας. Είπαμε για να είναι καθαρή, να μπορούμε μετά να πιάσουμε ωραία το λάστιχο. Πάμε. 1, 2. Γυρίζουμε. Πάμε. Ξανά εδώ. Ναι. Και κλείνουμε τους 2 επόμενους. Δηλαδή αυτόν και αυτόν. Και έχουμε κόψει τώρα 6. Πάμε στην 6η σειρά, άρα έχουμε κόψει 6 πόντους. Και πάμε τώρα, κανονικά δεν κόβουμε πλέον μασχάλη, έχουμε τελειώσει με τη μασχάλη μας. Μας έχει μείνει τώρα να κόψουμε τους πόντους στο β. Εκεί.
μέχρι τους 10 πόντους θα πρέπει να τους κόβουμε σε κάθε σειρά. Τους άλλους 4 μπορούμε να τους κόψουμε σειρά παρασειρά για να ανοίξει προς τα πάνω. Εμάς μας ενδιαφέρει να ανοίξει χαμηλά. Δηλαδή να μπορούμε να πιάνουμε άνετα πόντους μετά εδώ. Τώρα, πιο πάνω, μετά τους 10, μπορούμε να το κάνουμε σειρά παρασειρά. Αλλά τους πρώτους 10 καλό είναι να τους κόβουμε μονοκόμματους για να ανοίγει το β. Έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε και εδώ. Και εδώ πλέον κάνουμε την ούγια μας. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι. Και κλείνουμε μέχρι το 10. Εδώ είμαστε στους 6 τώρα. Θέλουμε να κλείσουμε άλλες 4 σειρούλες δηλαδή βασικά. 4 σειρούλες με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Κλείσαμε λοιπόν τους 10 πρώτους. Πάμε, πώς θα το μετράμε. 2, 4, 6, 8, 10. Αφού κλείναμε σε κάθε σειρά, έχουμε κλείσει 10 πόντους. Τη μασχαλίτσα μας την έχουμε κλείσει. 4, 3, 2, 1, 1. Είμαστε κομπλέ. Τώρα λοιπόν δεν θα κλείνουμε όταν πηγαίνουμε, θα κλείνουμε όταν γυρίζουμε. Δηλαδή τους άλλους 4 πόντους δεν θα τους κλείνουμε και πηγαίνοντας και γυρίζοντας, θα τους κλείνουμε μόνο γυρίζοντας. 1, 2, πάμε να το δούμε. Εδώ, όπως πάμε τώρα δεν θα κλείσουμε, θα κλείσουμε όταν επιστρέφουμε και θα έχουμε κλείσει 11. Λοιπόν, πάμε να δούμε, να φτάσουμε στην άκρη. Εδώ και στην ούγια μας. Λοιπόν, στο γυρισμό τώρα θα κλείσουμε. Και θα έχουμε κλείσει τώρα 11. Πάμε να κάνουμε την ούγια μας στην αρχή. Να κλείσουμε τους άλλους 2 από μέσα. Και να συνεχίσουμε μέχρι την άκρη. Εδώ τώρα έχουμε κλείσει 11. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε στην ακρούλα μας. Γυρίζοντας λοιπόν τώρα, δεν θα κλείσουμε. Θα κλείσουμε όταν φτάσουμε στη μέσα πλευρά του β. 1, 2. Εδώ πατάμε κανονικά, δεν κλείνουμε καθόλου. Πάμε να το κάνουμε παρέα. Και η ούγια μας. Και εδώ δεν κλείσαμε. Πάμε να κλείσουμε τώρα στην εσωτερική πλευρά του β μας. Βλέπετε. Να. Και θα έχουμε κλείσει τώρα 12. Κάνουμε την ούγια μας. Κλείνουμε τα 2 επόμενα. Και έχουμε κλείσει τώρα 12. Πάμε να κάνουμε το ίδιο για το 13 και το 14. Θα κλείνουμε μόνο από την εσωτερική πλευρά. Κλείσαμε λοιπόν ανά 2 σειρές μετά τα 10, έτσι. Εδώ λοιπόν έχουμε κόψει και τα 14 και έχουμε, πόσους είπαμε ότι θέλουμε να έχουμε, 8. Έχουμε λοιπόν 8 πόντους όμο. Έχουμε κόψει 11 μασχάλι, έχουμε κόψει 14 στο β μας και έχουμε και 8 πόντους όμο, όπως είχαμε υπολογίσει από την αρχή. Εντάξει. Τώρα λοιπόν θέλουμε όμως η μασχάλη μας να φτάσει τα 22 εκατοστά. Ερχόμαστε εδώ και μετράμε. Εδώ είμαστε λοιπόν στα 19. Μέχρι το 22 πάμε ευθεία. Δεν κόβουμε ούτε βάζουμε. Δεν κάνουμε τίποτα απολύτως. Είναι ο ώμος μας, έτσι. Λοιπόν, θα πλέξουμε μέχρι να φτάσουμε στο 22 και εκεί λοιπόν τελειώνει τελείως το αριστερό μας κομμάτι. Έτσι, αυτό στην ουσία είναι το δεξί, αλλά εγώ το βλέπω όπως το κοιτάω κάτω, έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πλέξουμε 4 σειρούλες για να φτάσουμε στο 22, έτσι. Κάναμε λοιπόν και άλλες 4 σειρούλες ίσχυες, 1, 2, 3, 4 και είμαστε ακριβώς
στα 22 εκατοστά. Πάμε να μετρήσουμε τη μασχάλη μας. Να το. 22 εκατοστά ακριβώς η μασχάλη. Οπότε και το V μας είναι 22 εκατοστά και η μασχάλη, γιατί σκεφτείτε ότι το V τώρα θα ανέβει, έτσι, γιατί θα κάνουμε το λάστιχο. Οπότε θα μας έρθει ακριβώς. Τελείωσε λοιπόν το ένα μας κομμάτι. Το περνάμε από μέσα και το κόβουμε. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο από εδώ. Πρέπει να πιάσουμε τώρα από εκεί και να συνεχίσουμε το άλλο κομμάτι κάνοντας ακριβώς το ίδιο. Πάμε λοιπόν τώρα να αρχίσουμε το άλλο μας κομμάτι. Λοιπόν, τώρα στο άλλο μας κομμάτι θέλω να μου θυμάστε πώς ξεκινήσαμε το πρώτο. Τι φορά είχε το πλεκτό μας. Το πλεκτό μας το πλέκαμε έτσι. Και πού το καταλαβαίνω πλέκαμε έτσι? Αν θυμάστε, εδώ είχαμε κάνει τα βουβά. Δεν είχαμε σταματήσει, είχαμε απλώς κάνει τα βουβά και ξεκινήσαμε. Άρα πηγαίναμε έτσι. Εάν δεν θυμάστε, την ώρα που θα αρχίσετε να πλέκετε αυτό το κομμάτι, βάλτε ένα ποντοδείκτη να ξέρετε ότι πάτε από εδώ προς τα εκεί. Θέλουμε να ακολουθήσουμε την ίδια πορεία. Έτσι. Μη μου αρχίσετε από εδώ προς τα εκεί, δηλαδή γυρίσετε το πλεκτό έτσι. Όχι. Θέλουμε να είναι σαν συνέχεια του. Οπότε, αφού ξεκινήσαμε από εδώ, σταματήσαμε εκεί και γυρίσαμε και κάναμε αυτό, άρα συνεχίζουμε από αυτή την πλευρά, από εδώ, έτσι. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, αφού ξεκινάμε από εδώ, βγάζουμε τον ποντοδείκτη, μπαίνουμε εδώ, κρατάμε και λίγο το ρουξουνάκι για να το στερεώσουμε, έτσι, κάνουμε 2 αλυσίδες στον αέρα, ξαναμπαίνουμε μέσα και κάνουμε την ούγια μας, έτσι, και κλείνουμε τους επόμενους 2 πόντους. Ξεκινάμε να κλείνουμε την άλλη πλευρά του V. Δηλαδή, εδώ, εδώ και πάμε τώρα. Εκεί. Μέχρι να φτάσουμε 4 πόντους πριν το τέλος. Γιατί πάμε τώρα έτσι τη σειρά μας. Πάμε να το δούμε λίγο. Κάνουμε την πρώτη σειρούλα μαζί. Δεν θέλω να το κλείνω και να το ανοίγω, δεν θέλω να σας μπερδεύω βασικά. Αυτός είναι ο λόγος. Μπορεί να βγαίνει λίγο μεγαλύτερο το βίντεο, αλλά θέλω να το καταλαβαίνουμε όλοι. Όλοι. Εάν κάτι δεν καταλαβαίνετε ή θέλετε να το ξαναδείτε, γυρίστε λίγο πίσω και κοιτάξτε λίγο τα χέρια μου. Να δείτε σε τι πόντους μπαίνω, δηλαδή λεπτομέρειες, έτσι. Και αν στην ανάγκη πατήστε και την παύση. Εάν θέλετε να δείτε κάτι με πολύ λεπτομέρεια, έτσι. Λοιπόν, αρχίζουμε τώρα να μετράμε από εδώ, να δούμε πού ακριβώς είναι το τελευταίο μας. Δηλαδή, έχουμε 1 εδώ, 1, έτσι, 2, 3, 4. Άρα το τελευταίο μας είναι αυτό. Μπαίνουμε εδώ και σταματάμε. Είναι τα 4 της μασχάλης μας. 1, 2, όχι, 1, συγγνώμη γιατί εδώ θα κάνουμε βουβά. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κλείσουμε τα 3. 1, 2, 3. Κλείσαμε τώρα λοιπόν τα 4 και τα 3. 1, 2 στον αέρα και συνεχίζουμε κανονικά μέχρι μέσα. Όπου τώρα θα κλείνουμε και από την εσωτερική και από την εξωτερική πλευρά μέχρι να φτάσουμε στα πρώτα 10. Δηλαδή εδώ σε αυτές τις σειρές ένα λεπτό να φτάσω μέσα για να το δούμε. Τις πρώτες 10 σειρές δηλαδή κλείνουμε σε κάθε σειρά. Λοιπόν, πάμε και εδώ.
Ωραία, φτάσαμε. Εδώ είναι η ούγια μας. Κλείνουμε τα δύο πριν την ούγια. Δηλαδή αυτό και αυτό. Και κάνουμε και την ούγια μας εδώ κανονικά. Ωραία. Λοιπόν, 1, 2, γυρίζουμε. Πατάμε την ούγια μας στο πρώτο. Κλείνουμε τα επόμενα δύο. Και πάμε τώρα στο πίσω μέρος, στη μασχάλη μας, όπου εκεί θα έχουμε κλείσει ήδη τα 4-3, θα σταματήσουμε 2 πριν, για να κάνουμε το διπλό τώρα. Είναι κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε και στην άλλη πλευρά. Ακριβώς. Και σταματάμε 2 πριν το τέλος. 1, 2. Εδώ σταματάμε. Και έχουμε κλείσει τώρα και τα 2. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε ένα στον αέρα και να κλείσουμε το πρώτο μονό. Εδώ, αυτό. Άρα κλείνουμε τον πρώτο πόντο. Να το. Βουβό. Κάνουμε 2 αλυσιδούλες στον αέρα και αρχίζουμε να πλέκουμε. Και τώρα συνεχίζουμε να κλείνουμε στη μεριά του Β κανονικά τον πρώτο τελευταίο, δηλαδή τους 2 πριν και τους 2 μετά την ούγια. Ωραία. Οπ. Θέλω αυτό το μάθημα να μου το κάνετε σε επανάληψη, δηλαδή να κάνετε ένα κομμάτι, αυτό εδώ σκέφτομαι για να μην πάει χαμένο, όπως έκανα και με τις βελόνες, όπου όταν κάναμε αυτά ακριβώς τα μαθήματα, έβγαλα και μία ολόκληρη μπλούζα. Σκέφτομαι λοιπόν τώρα, να μην πάει χαμένο και αυτό. Λοιπόν, αυτούς τους δύο τους κλείνουμε, να μην πολυλογώ. Κλείνουμε και κάνουμε την ούγια μας. Σκέφτομαι λοιπόν αυτό, να το πάμε σιγά σιγά και να το κάνουμε μπλουζίτσα. Έτσι, γιατί θα κάνουμε και το μανίκι μετά. Λοιπόν, ούγια, κλείνουμε τα επόμενα 2 και πάμε τώρα να κάνουμε το τελευταίο ένα από τη μασχάλη. Δηλαδή να σταματήσουμε ένα πριν, ώστε να ολοκληρώσουμε τη μασχάλη μας. Και μετά δεν ασχολιόμαστε πια με τη μασχάλη, ασχολιόμαστε στο να κάνουμε 10 κλεισίματα, 10 σειρές βασικά δηλαδή, 10 κλεισίματα στο εσωτερικό, για να κάνουμε μετά τα άλλα 4 σειρά παρασειρά, όπως κάναμε στην από εκεί πλευρά. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε τη μασχάλη, εγώ αυτό ήθελα, και μετά να ασχοληθούμε όλοι μαζί με το Β. Λοιπόν, εδώ είναι το τελευταίο μας, άρα κάνουμε τους 3, ακόμα, 1, 2, 3 και τελειώσαμε. Τώρα λοιπόν δεν κόβουμε άλλο. Έτσι κάναμε 4, 3, 2, 1, 1, τελειώσαμε. Εδώ λοιπόν τώρα θα είναι η ούγια. Στη μεριά της μασχάλης, δηλαδή τελειώσαμε τη μασχάλη μας. Άρα πατάμε στο ίδιο, κάνουμε την ούγια μας και συνεχίζουμε πλέον να κόβουμε μόνο στη μεριά του Β. Έτσι. Και πηγαίνοντας και γυρίζοντας μέχρι να έχουμε 10 σειρές, μέχρι να έχουμε δηλαδή κάνει 10 κλεισίματα. Μόλις φτάσουμε στα 10 κλεισίματα, μετά αρχίζουμε πάλι να κλείνουμε σειρά παρασειρά. Κάντε μου τα 10 κλεισίματα εσείς, 10 σειρούλες δηλαδή, έτσι, όπως έχουμε μάθει. Άντε πάμε να κάνουμε και άλλα 2 κλεισίματα παρέα, γιατί στην ουσία θα κάνουμε 2, έτσι, δηλαδή ένα τώρα και ένα στο γυρισμό μας. Να το, 1, 2, αυτό είναι το ένα μας κλείσιμο και το άλλο μας θα το κάνουμε όταν γυρίζουμε. 1, 2, γυρίζουμε και κλείνουμε πάλι τα 2 επόμενα. Αυτό με αυτό. Θα μου κάνετε λοιπόν 10 σειρούλες εδώ, άρα 10 κλεισίματα.
Έτσι. Και ανοίγω μετά να κάνουμε τα άλλα 4 παρέα, που είναι 1 παρά 1, και να ολοκληρώσουμε και την άλλη πλευρά. Λοιπόν, κάναμε τα 10 πρώτα κλεισίματα, έτσι. Αρχή, δηλαδή σε κάθε σειρά. Και που ερχόμασταν και που φεύγαμε. Τώρα λοιπόν είμαστε στα 4 ακόμα, γιατί είπαμε ότι θέλουμε να κλείσουμε 14 πόντους. Είναι ακριβώς ό,τι κάναμε από εδώ. Θα τα κλείσουμε σειρά παρά σειρά. Δηλαδή στη μια σειρά θα ερχόμαστε, αλλά δεν θα ξανακλίνουμε στην επόμενη. Θα κλείνουμε κάθε φορά που είμαστε έτσι. Λοιπόν, πάμε. Αυτό το κάνουμε καθαρό, η επόμενη ούγια μας. Και τα άλλα 2 τα κλείνουμε μαζί. Λοιπόν, και πάμε τώρα μέχρι το τέλος της σειράς και επιστρέφουμε χωρίς να κλείσουμε. Πάμε να το κάνουμε παρέα. Έχει γίνει πολύ όμορφο και για να μην πάει χαμένο αυτό, παιδιά, θα το κάνουμε μπλουζίτσα. Είναι αμαρτία να πάει χαμένο το δείγμα μας. Κάντε το κι εσείς μπλουζίτσα. Μετά θα σας δείξω εγώ τον τρόπο να το κάνουμε μπλούζα. Λοιπόν, και η ούγια μας. 1, 2, γυρίζουμε. Σε αυτή τη σειρά τώρα δεν θα κλείνουμε. Θα το πάμε όπως είναι μέχρι το τέλος. Και θα κλείσουμε πάλι την ώρα που θα επιστρέφουμε. Τώρα έχουμε κλείσει 1, να καταλάβετε, από τα 4 που θέλουμε. Λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. 1, 2 στον αέρα. Γυρίζουμε. Τώρα θα κλείσουμε. Προηγουμένως δεν κλείσαμε. Στο έτσι μας πάμε από την εσωτερική πλευρά κλείνουμε. Έτσι λοιπόν κάνουμε την ούγια μας. Κλείνουμε πάλι τα 2 επόμενα όπως έχουμε μάθει. Και πάμε και ερχόμαστε χωρίς να κλείσουμε. Αυτό είναι το δεύτερο μας κλείσιμο που κάναμε από τα 4, έτσι. Ωραία. Πάμε να επιστρέψουμε χωρίς να κλείσουμε τώρα. 2 στον αέρα. Ούγια. Οπ, μας έφυγε. Το καλό με αυτό το νήμα του σους είναι ότι δεν ανοίγει. Πλέκεται πολύ ωραία. Είναι και 7 η ώρα το πρωί βέβαια και τα χέρια δεν πάνε καλά, αλλά προσπαθούμε. Λοιπόν, τελειώσαμε με αυτή που δεν κλείσαμε και πάμε τώρα να κλείσουμε το τρίτο. 1, 2. Ούγια. Και πάμε να κλείσουμε τα 2 επόμενα. Κλείσαμε και το τρίτο, το πόντο τον τρίτο. Πάμε μία εδώ και μία από εκεί και κλείνουμε και τον τέταρτο. Λοιπόν. Ωραία. Επιστρέφουμε χωρίς να κλείσουμε τώρα. 1, 2. Λοιπόν, τελειώνουμε και αυτή τη σειρούλα και πάμε τώρα να κλείσουμε, να κάνουμε το τέταρτό μας κλείσιμο. 10 που είχαμε κάνει και 4 εδώ, 14 είμαστε κομπλέ δηλαδή. 1 λεπτό, 1, 2, να κλείσουμε και το τέταρτο. Ούγια,
τα δύο επόμενα μαζί. Και κλείσαμε και το τέταρτο. Εάν θυμάστε καλά, στην από εκεί μεριά, κάναμε μετά και 4 σειρούλες ίσχυες για να φτάσουμε τους 22 πόντους που θέλαμε για τη μασχάλη μας, έτσι, γιατί κλείσαμε β και μασχάλη μαζί. Ωραία, λοιπόν, από εδώ και πέρα, 2, θα μου κάνετε 4 σειρούλες εντελώς ίσχυες, χωρίς κλεισίματα, χωρίς ανοίγματα. Και ανοίγω, έτσι. Λοιπόν, το τελειώσαμε και το από εδώ κομμάτι και βγήκαν ολόιδια. Το βλέπετε? Λοιπόν, θα το κόψουμε. Μάλλον όχι, έτσι θα το κόψουμε. Θα περάσουμε και από μέσα να το στερεώσουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε και από εδώ. Να το. Το αποτέλεσμά μας είναι αυτό. Κόψαμε μασχάλη, κόψαμε και β. Λοιπόν, τώρα, επειδή εμένα δεν μου αρέσει να πηγαίνουν χαμένα τα κομμάτια που φτιάχνουμε παρέα, τι θα μου κάνετε? Για να μπορέσουμε μετά να ενώσουμε και το πίσω για να κάνουμε το λάστιχο. Θέλω να μου κάνετε ένα ίδιο κομμάτι τέτοιο με τους ίδιους πόντους τους 66, με τη διαφορά ότι θα μου κόψετε μόνο μασχάλες και θα μου το πάτε ίσια μέχρι εδώ. Δεν θα υπάρχει αυτό. Έτσι, θα μου κόψετε μόνο τις μασχάλες όπως έχουμε μάθει να κόβουμε, χωρίς να μου κόψετε το β. Έτσι. Λοιπόν, άλλο ένα ίδιο κομμάτι με τις ίδιες σειρούλες ακριβώς. Αυτές από εδώ μέχρι εδώ είναι 22. Να θυμάστε, 22 σειρές είναι αυτές. Οπότε από τον πρώτο κόψιμο είναι 22 σειρές. Θα μου κάνετε άλλο ένα ίδιο κομμάτι τέτοιο, ώστε να ενώσουμε τους ώμους για να μπορέσουμε να κάνουμε το β και στο επόμενό μας μάθημα, αφού κάνουμε το λάστιχο και μάθουμε και το λάστιχο, στο επόμενό μας μάθημα θα κάνουμε και τα μανίκια μετά. Έτσι. Λοιπόν, κάντε μου άλλο ένα τέτοιο κομμάτι για να ολοκληρώσουμε το μάθημα με το β. Έτοιμο λοιπόν και το άλλο κομμάτι, κάναμε και το πίσω, ακριβώς το ίδιο, βλέπετε, ακριβώς το ίδιο, με τη διαφορά ότι δεν κόψαμε το β, έτσι. Τι κάνουμε λοιπόν? Καλή πλευρά με καλή πλευρά, δηλαδή και οι δυο κοιτάμε τις ανάποδες πλευρές τους, έτσι, καλές είναι από μέσα. Ράβουμε τον έναν ώμο, ράβουμε και τον άλλον ώμο και τι κάνουμε τώρα? Το γυρίζουμε από την καλή και είναι έτοιμο. Λοιπόν, μάθαμε τώρα πώς κόβουμε μασχάλη, πώς κόβουμε β. Έτσι λοιπόν ολοκληρώσαμε το 7ο μας μάθημα. Μάθαμε πολύ εύκολα, δεν ήταν δύσκολο, πώς κόβουμε τη μασχάλη και πώς κόβουμε το β. Τώρα στο επόμενό μας μάθημα, στο 8ο, θα μάθουμε πώς να κάνουμε το λάστιχο στο β. Και στο 9ο μάθημα θα ξεκινήσουμε τα μανίκια. Έτσι. Και μετά θα σας πω τι θα κάνουμε για να μην πάει χαμένο όλο αυτό. Έτσι, θα το κάνουμε μια μπλουζίτσα κοντή. Έτσι, κροπτοπάκι, χειμωνιάτικο. Λοιπόν, πάμε, τελειώσαμε το 7ο. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε, εγγραφή στο κανάλι γιατί θα έρθει πολύ γρήγορα και το 8ο μάθημα για να ολοκληρώσουμε το πάνω μέρος, έτσι. Λοιπόν, θα μας βρείτε, κάντε εγγραφή, πατήστε και το κουδουνάκι για να ξέρετε πότε θα το ανεβάσουμε. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Και για τα υλικά μας, ό,τι χρησιμοποιούμε εδώ, θα το βρείτε στο pleximoraψιμοκέντημα.gr. Μέχρι το επόμενο μας μαθηματάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.